Παιδιά, είστε έτοιμοι? Από 1η Ιανουαρίου το Nickelodeon αλλάζει. Γίνεται Kiddo. Ετοιμαστείτε για δράση, γέλιο και περιπέτεια με νέες σειρές και ταινίες. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους. Σε αυτή τη μικρή πόλη μένει ένα παιδάκι, ο Κούκι. Ομάδα Ούμι Ζούμι, Δευτέρα με Παρασκευή στις 12 το μεσημέρι. Drake and Josh, κάθε βράδυ στις 11. Ο Blaze και οι φίλοι του, κάθε μέρα στις 4:30 το απόγευμα. Avatar, κάθε Σάββατο και Κυριακή στις 9:30 το βράδυ. Στρουμφάκια, Δευτέρα με Παρασκευή στις 6 το απόγευμα. Οι χελώνες! Γεια! Χελωνονιτζάκια, κάθε βράδυ στις 9. Οι περιπέτειες του Πάντιγκτον, κάθε Σαββατοκύριακο στις 11:30 το πρωί. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας χωρικός που ζούσε μαζί με το σκύλο του σε ένα χωριό. Ένα-ένα. Ο Λύκος καταχάρηκε. Τώρα πια θα πέσουν στα δόντια μου, σκέφτηκε. Ανόητος όπως ήταν, πήγε και στάθηκε από την άλλη πλευρά. Έτσι έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλά. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους. All the world is in high danger. They're coming to defend us. Four friends who are now the chosen ones.